πάλι. 31 Μαΐου φτάσαμε αισίως και δεν είχαμε χρόνο να ασχοληθούμε με το σημαντικότερο κομμάτι της συντήρησης πριν την έναρξη της ψαρευτικής σεζόν, το οποίο είναι τι άλλο από τη συντήρηση του ψαροντούφεργου. Η συνηθισμένη συντήρηση που κάνουμε είναι η αλλαγή των ελαστικών, αλλαγή μπετονιάς που συνδέεται με το μουλινέ, ακόνισμα βέργας, γράσωμα, λάδωμα και ό,τι άλλο χρειαστεί. Ας δούμε λοιπόν τι θα χρειαστούμε και ποια θα είναι η διαδικασία για να ετοιμαστούμε ώστε να κάνουμε την ψαρευτική μας εξόρμηση άνετα και χωρίς κάποιο απρόβλεπτο. Ας δούμε λοιπόν τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε ώστε να ετοιμάσουμε το όπλο μας να είναι έτοιμο να ανταποκριθεί στη δουλειά του, η οποία είναι να πιάσει ψάρια. Λοιπόν, το πρώτο που θα χρειαστούμε φυσικά είναι το ψαροντούφεργο με το οποίο θα ασχοληθούμε. Το επόμενο που θα χρησιμοποιήσουμε φυσικά είναι τα καινούρια λάστιχα που θα χρησιμοποιήσουμε ώστε να αλλάξουμε τα παλιά. Η μπετονιά μας που θα χρησιμοποιήσουμε για να αλλάξουμε την παλιά μας μπετονιά. Εδώ μέσα έχω κλειψάκια, κάποιο φτεράκι που πιθανόν μπορεί να χρειαστεί βέργα, κάποιες καμπάνες που μπορεί να χρειαστούν για να αλλάξουμε τα λάστιχα. WD-40 spray, το οποίο το βάζουμε ακόμα και στη σαλάτα, χρησιμοποιείται παντού. Ένας αναπτήρας, ένα μέτρο. Αντί για κλιπαδόρο χρησιμοποιώ αυτό, θα το δείξουμε πώς. Σχοινή για να δέσουμε τα ελαστικά. Μία λίμα για να ακονίσουμε τη βέργα. Ένας εξολκέας που θα μας βοηθήσει να τοποθετήσουμε τις καμπάνες στα λάστιχα. Ένα κοπίδι και όρεξη να ασχοληθούμε φυσικά. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα βρούμε πόσο λάστιχο χρειάζεται να αγοράσουμε για να αντικαταστήσουμε τα παλιά μας ελαστικά. Ο πρώτος εύκολος τρόπος, εάν αλλάζουμε τα λάστιχα που φοράμε ήδη με ίδιο λάστιχο, ίδια εταιρεία, ίδιο μήκος, ίδιο πάχος, ίδια όλα, είναι να μετρήσουμε το παλιό λάστιχο και να προσθέσουμε ένα πόντο ακόμα ή δύο, ανάλογα τη χρήση που το έχουμε κάνει κατά τη διάρκεια της σεζόν, αν το έχουμε κόψει ή όχι. Μπορούμε να προσθέσουμε ένα πόντο 2 για ασφάλεια και μετράμε λοιπόν το παλιό και σημειώνουμε το μήκος του 70, 80, 60 εκατοστά όσο χρειαστεί για να παραγγείλουμε. Ο πιο καλός τρόπος όμως είναι να μετρήσουμε και να βγάλουμε καινούριο συντελεστή, καινούρια όλα με το λάστιχο που επιθυμούμε. Αυτό που χρειάζεται να ξέρουμε είναι ότι έχουμε αποφασίσει ότι θα αγοράσουμε ένα συγκεκριμένο λάστιχο μια συγκεκριμένη εταιρεία, οπότε ρωτάμε αυτόν που θα μας το προμηθεύσει ποιος είναι ο συντελεστής ο οποίος δουλεύει ιδανικά το λάστιχο, ο συντελεστής επιμήκυνσης του ελαστικού, και σου δίνει μια τιμή που κυμαίνεται από 3 έως 3,5 συνήθως, εκεί μέσα βάλει 3,1, 3,2, 3,3, 4, 5, κάπου εκεί πέρα κυμαίνεται τέλος πάντων, και μέσω ένας τύπου που θα δείξουμε τις διαδικασίες τώρα βγάζουμε το πόσο ακριβώς ελαστικό θέλουμε. Ας δούμε λοιπόν πώς θα το βγάλουμε. Μετράμε λοιπόν την απόσταση από το καρχαριάκι που θέλουμε να οπλίσει το λάστιχο μέχρι την τρύπα που ξεκινάει το λάστιχο. Βάζουμε μια γραμμή κοντά στη μέση και βλέπουμε λοιπόν ότι είναι 96 εκατοστά. Εδώ να πούμε ότι αυτό το ελαστικό που είναι μπροστά, για να στρώσει ομαλά στην όπληση, πρέπει να περάσει κατά τη διάρκεια που το οπλίζουμε μέσα από αυτό. Οπότε θα πάρουμε το μπροστά λάστιχο, το περάσουμε μέσα από το προηγούμενο και θα το οπλίσουμε στο πρώτο καρχαριάκι. Το δεύτερο θα το φέρουμε από πάνω, να το οπλίσουμε στο τρίτο. Έτσι στρώνουν πιο ομαλά τα λάστιχα. Επομένως λοιπόν θα μετρήσουμε τη μέση περίπου αυτής της εγκοπής, η οποία είναι στα 96 εκατοστά. Αυτό λοιπόν το 96 που βρήκαμε θα το διαιρέσουμε με το συντελεστή του ελαστικού. Δηλαδή το συγκεκριμένο λάστιχο έχει ένα μεγάλο συντελεστή, δηλαδή από 3 μέχρι 3,5 από ό,τι μου είπε το μαγαζί που το προμηθεύτηκα. Εγώ θα ήθελα να είναι κάπου στη μέση, οπότε θα το βάλω 3,2 και αυτό το αποτέλεσμα της διαίρεσης που θα βρω θα το πολλαπλασιάσω επί 2 και αυτό το σύνολο που βρήκα, δηλαδή 96 για 3,2 που είναι ο συντελεστής του ελαστικού, επί 2
θα μου βγάλει το μήκος του ελαστικού που θα χρησιμοποιήσω. Εδώ να πω ότι καλό είναι να υπολογίσουμε ένα πόντο παραπάνω ή και δύο για το λάστιχο που χρειάζεται ανάμεσα στην κεφαλή, ας πούμε, που είναι περίπου ένας πόντος ελαστικό που είναι μέσα στην κεφαλή, οπότε θα χρειαστεί, ας πούμε, περίπου να προσθέσουμε ένα πόντο, και επίσης θα φάμε περίπου ένα μισό πόντο από την κάθε πλευρά από το ελαστικό για να το δέσουμε, οπότε καλό είναι να βάλουμε 1 με 2 πόντους παραπάνω από το αποτέλεσμα που βρούμε στο ελαστικό που θα βρούμε. Και αυτό γιατί υπάρχει το ρητό που λέει το λίγο διορθώνεται, το πολύ όχι. Εάν το λάστιχο μου είναι λίγο μεγαλύτερο και δω κατά τη διάρκεια του ψαρέματος ότι οι βολές του δεν είναι όσο δυνατές θα ήθελα, μπορώ να έρθω σπίτι, να κόψω μισό πόντο από την κάθε πλευρά και να το φέρω, ή μπορώ να βάλω μια πιο κοντή καμπάνα και να το πλήσω πιο πολύ το λάστιχο, οπότε να το φέρω στα μέτρα που θέλω. Γενικά μπορώ να παίξω με αυτό το πλεονέκτημα, το περαστούν, μπορώ να παίξω με το λάστιχο, να το κόψω λίγο ή την καμπάνα να την μεγαλώσω, να τη μικρύνω αν το έχω κόψει πολύ το λάστιχο, ή μεγάλο ή μικρό τέλος πάντων. Οπότε μας δίνει έτσι ένα περιθώριο ευελιξίας, μικρό βέβαια, αλλά πάντα χρειάζεται. Όπως επίσης κατά τη διάρκεια της σεζόν που φθύρονται στις άκρες τα ελαστικά και σπάνε, μπορώ να το κόψω και να το δέσω αμέσως πιο κάτω που είναι πιο καλό το λάστιχο και να συνεχίσω να ψαρεύω με αυτό το λάστιχο για το υπόλοιπο της σεζόν. Κλείνοντας τη μέτρηση και την αγορά του ελαστικού, να πούμε δύο πραγματάκια. Το πρώτο έχει να κάνει με την αγορά του ελαστικού. Εγώ συνήθως αλλάζω τα ελαστικά Μάιο, και αυτό γιατί με την έναρξη του καλοκαιριού θέλω να έχω φρέσκα λάστιχα που θα ψαρεύω αρκετά, ας πούμε, περισσότερο το καλοκαίρι, οπότε θέλω να έχω καλά καινούργια λάστιχα. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα που λόγω καιρού και όλα αυτά, μικρότερες μέρες, όχι τόσο ηλιοφάνεια, δεν φθύρονται τόσο εύκολα τα λάστιχα, συνεχίζω ψαρεύω με τα ίδια λάστιχα, οπότε έρχεται ο Μάιος και τα αλλάζω πριν την έναρξη της ψαρευτικής σεζόν. Αυτό βέβαια έχει ένα ρίσκο, γιατί συνήθως όλοι το ίδιο κάνουν, οπότε δεν βρίσκεις εύκολα λάστιχα, οπότε είναι λίγο 50-50, διάλεγεις πώς να το κάνεις, είτε αγοράζεις λάστιχα πριν το Μάιο, αλλά είναι πιθανό τα λάστιχα αυτά να είναι αρκετό καιρό μέσα στο κατάστημα, είτε αγοράζεις λάστιχα μέσα στο Μάιο, το πιθανότερο είναι να τα έχει ξεπουλήσει τα λάστιχα, ιδίως κάτι ελαστικά όπως αυτά που χρησιμοποιώ εγώ, που είναι με τη μικρή τρύπα και τα προτιμάει τώρα τελευταία η κοινότητα των τελεφεκάδων, οπότε δύσκολα βρίσκεις τέτοια περίοδο, οπότε περιμένεις να φέρει τα καινούργια λάστιχα, αλλά παίρνεις και πολύ φρέσκα υλικά βέβαια. Ένα είναι αυτό λοιπόν, ότι επιλέγουμε ανάλογα το ψάρεμα που κάνουμε, δηλαδή κάποιος που κυνηγάει λαβράκια μέσα στο χειμώνα, θέλει στην έναρξη τη σεζόν των λαβρακιών μέσα στο χειμώνα να έχει φρέσκα λάστιχα. Εγώ που προτιμώ, ας πούμε, την καλοκαιρινή σεζόν, θέλω στην έναρξη της καλοκαιρινής σεζόν να έχω φρέσκα λάστιχα, οπότε ο καθένας το ρυθμίζει όπως τον βολεύει. Το επόμενο που ήθελα να τονίσω με τα λάστιχα είναι ότι ο συντελεστής, όσο μικρότερος είναι, δηλαδή 3,1, 3 κτλ. Και κάτω, το λάστιχο μας βγαίνει πιο μακρύ. Οπότε μπορεί να μας έχει πει ο κατασκευαστής ότι, παράδειγμα, ότι το λάστιχο αυτό δουλεύει ιδανικά με 3,3 συντελεστή, αλλά αυτό θα σημαίνει ότι το λάστιχο είναι πολύ κοντό. Οπότε αν το βάλουμε στο όπλο και κλωτσάει, θα έχουμε στο νου μας ότι την επόμενη φορά να το βάλουμε με ένα χαμηλότερο συντελεστή, να είναι λίγο μεγαλύτερο το λάστιχο, που να μειώσουμε αυτή την επίδραση του ελαστικού, και αν δούμε ότι δεν δουλεύει σωστά, μπορούμε να το κόψουμε για να το φέρουμε σε αυτό το συντελεστή. Οπότε έχουμε αυτό στο νου μας. Συν ότι κατά τη διάρκεια της σεζόν τα λάστιχα φθύρονται, βλέπετε και εδώ πέρα πως έχει γίνει το λάστιχο το συγκεκριμένο, όπως και αυτό εδώ. Οπότε πολλές φορές από αυτό το σημείο κόβουνε και σπάνε κατά τη διάρκεια του ψαρέματος. Πριν κοπεί ή εάν κοπεί, μπορώ να το κόψω και να τα ξαναδέσω πάλι από εδώ και να συνεχίσω με τα ίδια λάστιχα για αρκετό καιρό ακόμα. Επίσης,
όσο τα χρησιμοποιώ, αυτά τα λάστιχα ανοίγουν. Μπορεί να πάρει σε μήκος, δηλαδή μισό πόντο, ένα πόντο, ανάλογα ξέρω, τη χρήση και το μήκος του. Οπότε με το να τα κόψω τα επαναφέρω στο συντελεστή που ήταν όταν τα αγόρασα. Οπότε καλό να τα γνωρίζουμε αυτά τα πράγματα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα προχωρήσουμε στην αλλαγή των ελαστικών. Μετρήσαμε λοιπόν και βρήκαμε ότι το πρώτο λάστιχο είναι 60 εκατοστά. Βγάλαμε συντελεστές, διαιρέσεις, το πολλαπλασιάσαμε επειδή όπως είπαμε και βγάλαμε ότι είναι 60 εκατοστά. Εγώ προτιμώ να τα οπλίζω σε διαφορετικά καρχαριάκια γιατί έτσι στρώνουν πιο ομαλά. Άλλοι προτιμούν να τα οπλίζουν όλα στο τελευταίο, οπότε μετράνε από εκεί. Ο καθένας όπως μπορεί. Οπότε κάναμε ένα σημαδάκι στα 60 εκατοστά και θα κόψουμε το πρώτο μας λάστιχο. Βλέπουμε εδώ τις κεφαλές έχουν πιάσει άλατα από τη χρήση και βλέπουμε επίσης πως τις έχω τροχίσει και τις έχω κάνει πιο μικρές για να χωράνε στη μικρή οπή. Θα πιάσω λίγο τη λίμα και θα καθαρίσω αυτά τα άλατα πριν τις ξαναβάλω. Λίγο απορριπαντικό πιάτο για να μπει πιο εύκολα να γλιστρήσει. Και έτσι εύκολα μπαίνει μέσα. Τις μπρόχνουμε να μπει καλά μέσα και είναι έτοιμη. Πώς θα δέσουμε τώρα την καμπάνα μας? Παίρνουμε το σχοινάκι μας. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε κυρό σχοινό, αλλά εγώ αυτή την περίοδο χρησιμοποιώ αυτό. Θα το προσέξουμε όταν το δένουμε. Κάνουμε ένα κόμπο και αφήνουμε αρκετό σχοινί περιθώριο. Λοιπόν, 1, 2, τα ενώνουμε αυτά και περνάμε και μια φορά από μέσα. Το εφαρμόζουμε να είναι κολλητά εδώ οι σπήρες και είμαστε έτοιμοι για να το σφίξουμε. Να πούμε εδώ ότι πριν φτάσουμε στο σημείο να τραβήξουμε τον κόμπο, του κάνουμε ένα τσεκ, τον τραβάμε λίγο και από τις δύο πλευρές, έτσι ένα ελάχιστο, για να δούμε εάν μένει σφιγμένο έτσι το ελάχιστο που τραβήξαμε ή λύνει τελείως μόλις τον αφήσουμε, για να είμαστε σίγουροι ότι τον δέσαμε σωστά το κόμπο και ότι θα μείνει δεμένος, έτσι ώστε να μην ταλαιπωρούμε το λάστιχο με συνεχόμενες τριβές χωρίς να καταφέρουμε να το δέσουμε και εν τέλει να το τραυματίσουμε. Λιώνουμε λοιπόν καλά το σχοινάκι. Ώστε να μην κάψουμε το ελαστικό. Παίρνουμε δύο καλά εργαλεία που μπορούν να σηκώσουν δύναμη και εφαρμόζουμε τη δύναμη παράλληλα, αντίθετα. Βλέπουμε ότι αν το αφήσουμε δεν θα επανέλθει ο κόμπος στην αρχική θέση, μένει σφιγμένος, το ελέγχουμε μέχρι να είναι τέρμα σφιχτό και το ελαστικό μας είναι έτοιμο δεμένο. Με το κοπίδι προσεκτικά θα κόψω τις άκρες του σκοινιού. Προσέχω να μην πληγώσω το λάστιχο, γιατί στο συγκεκριμένο σημείο όταν οπλίζονται τα λάστιχα οι δυνάμεις είναι ισχυρές, τεντώνεται πολύ το ελαστικό και μια μικρή πληγή θα προκαλέσει αστοχία στο λάστιχο και θα σκιστεί. Κόβω λοιπόν και τις δύο άκρες πολύ προσεκτικά με υπομονή, δεν χρειάζονται βιαστικές κινήσεις. Ωραία. Και κατόπιν με ένα αναπτήρα καίω τις άκρες, προσέχοντας πάλι να μην κάψω το ελαστικό. Ώστε να εξασφαλίσω ότι δεν θα λύσει αυτός ο κόμπος. Προαιρετικά κάποιοι βάζουν και μια σταγόνα λόγκο από πάνω. Εγώ προσωπικά δεν το κάνω, αλλά ορισμένοι το κάνουν. Οπότε εάν θέλετε μπορείτε να το δοκιμάσετε εσείς. Ωραία.
και το ελαστικό μας είναι έτοιμο για χρήση. Αφού λοιπόν τα δέσουμε τα λάστιχα, κάνουμε ένα τσεκ, τα τραβάμε λίγο να δούμε εάν μένει στη θέση του. Βέβαια προς Θεού δεν τα οπλίζουμε μέσα στο σπίτι ή έξω από το νερό, γιατί αν γίνει ένα ατύχημα έτσι θα είναι πολύ κακό. Έτσι λίγο τραβώντας τα ελέγχουμε αν μένει ο κόμπος στη θέση του. Προς το παρόν δείχνει μια χαρά, η τελική δοκιμή θα γίνει στη θάλασσα. Αφού λοιπόν τελειώσαμε τα λάστιχα, θα προχωρήσουμε στην αντικατάσταση της μπετονιάς που συνδέει τη βέργα με το όπλο. Καθώς βλέπουμε ότι σε αρκετά σημεία έχει τσακίσει, έχει φθαρεί, οπότε είναι επίφοβη να κόψει σε αυτό το σημείο και δεν θέλουμε να χάσουμε ένα ψάρι τρόπαιο εξαιτίας μιας μπετονιάς. Οπότε θα προχωρήσουμε στην αντικατάστασή της. Τι θα κάνω λοιπόν? Θα περάσω την μπετονιά την καινούργια στην άκρη της βέργας, θα την περάσω στα 3 μήκη που χρειάζομαι, θα τη μετρήσω πόσο θέλω και αφού βρω το μήκος της μπετονιάς θα την κόψω και θα την κλιπάρω στο σκοινί του μολυνέ. Οπότε θα είμαστε έτοιμοι. Οπότε ξεκινάμε κλιπάροντας τη βέργα σε πρώτη φάση. Λοιπόν, περνάω το κλιψάκι στην μπετονιά, θα το περάσω από την τρύπα της βέργας και μετά ξανά μέσα από το κλιψάκι και θα φτιάξω τον κόμπο ώστε να ασφαλίσω τη βέργα. Ας το δούμε. Λοιπόν, πριν ασφαλίσω το δικανάκι, έχοντας απόσταση από την άλλη άκρη της μπετονιάς για να μην την κάψω, και την άκρη της μπετονιάς και δημιουργώ έτσι μια μεγάλη μπάλα ώστε να μην μπορεί να περάσει από το κλιψάκι. Επιλέγω να περάσω την μπετονιά από αυτή την πλευρά, καθότι από εδώ θα περάσει και θα περάσει πάνω από την βέργα για την ασφαλίσει, οπότε θέλω να είναι από την αριστερή πλευρά του όπλου για να έρθει στο σημείο που αγκιστρώνει. Δεν θέλω να τη φέρω από αυτή την πλευρά και να διασταυρώνει πάνω από τη βέργα και να δημιουργεί πιθανά μπλεξίματα. Ωραία, αφού λοιπόν αυτό έχει στεγνώσει, ασφαλίζω τη βέργα και ρυθμίζω που θα έρθει το δικανάκι μέχρι εδώ πέρα, ώστε να μπορώ να πιάσει το λάστιχο μετά εδώ πάνω. Ωραία, αφού λοιπόν μετρήσαμε και είδαμε που θα σταματήσει το δικανάκι ώστε να αφήσουμε χώρο για να ασφαλίζει το λάστιχο, θα κλιπάρουμε το δικανάκι. Εγώ δεν έχω κλιπαδόρο γιατί είναι κάπως ακριβή στην αγορά τους. Χρησιμοποιώ αυτό το εργαλείο, το οποίο τόσα χρόνια που το χρησιμοποιώ δεν με έχει απογοητεύσει. Ασφαλίζω μια χαρά τα δικανάκια, το τοποθετώ εδώ και κάνω ένα σφίξιμο, θα το δείτε εδώ πέρα. Το ίδιο θα κάνω κατά μήκος όλης της πλευράς από το δικανάκι, ώστε να είμαι σίγουρος. Εδώ να τονίσουμε ότι το δικανάκι είναι αντίστοιχο του πάχους της μπετονιάς. Ωραία. Ωραία. Και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Και για έξτρα ασφάλεια στο τέλος πιέζω και τις άκρες. Οπότε τώρα η μπετονιά είναι έτοιμη, κλιπαρισμένη. Μ' αρέσει να αφήνω λίγο κενό, να μην τη φέρνω την μπετονιά μέχρι την γωνία εδώ πέρα. Θέλω να έχω 2-3 πόντους κενό, ώστε να μπορώ να τη σφίγγω με το μολυνέ όσο χρειάζεται
Και κατά δεύτερο λόγο, μπορεί αν ζοριστεί κάπου η πετονιά, αν κοντράρω κάποιο ψάρι, να τεντώσει και να ανοίξει λίγο, οπότε μετά δεν θα μπορώ να την ασφαλίσω καλά. Οπότε τις αφήνω έτσι 1-2 πόντους πριν το σημείο από εδώ που περνάει το σκοινί του μουλινέ. Εδώ πέρα λοιπόν θα κάνω ένα δεύτερο κλειψάκι, άλλο ένα, και θα είμαστε έτοιμοι να δέσουμε. Λοιπόν, αλλάξαμε λάστιχα, αλλάξαμε μπετονιά. Θα κονίσουμε και τη βέργα, γιατί βλέπουμε ότι με τη χρήση σιγά σιγά έχει στομώσει, έχει χάσει την αιχμηρότητά της. Οπότε σε μια δύσκολη βολή, σε ένα μεγάλο θύραμα, δεν θα διεισδύσει τόσο εύκολα. Θα χρησιμοποιήσω μια λίμα και θα τη λιμάρω σιγά σιγά γύρω γύρω, ώστε να την κάνω μυτερή, και θα προτιμήσω λίμα και όχι ένα τροχό, γιατί με τον τροχό θερμαίνεται πολύ το ατσάλι και έτσι χάνει τη σκληρότητά του και σε ένα χτύπημα σε ένα βράχο θα στραβώσει βέργα. Κάτι άλλο που θα προσέξω είναι να κάνω μικρό κόνο εδώ μπροστά στη μύτη και όχι να φάω πολύ τη βέργα και να κάνω ένα μεγάλο κόνο, γιατί αυτός θα στραβώσει πιο εύκολα, ενώ αν είναι όσο το δυνατόν μικρότερος ο κόνος εδώ στην άκρη, θα είναι πιο δυνατή η βέργα μας. Έτοιμη λοιπόν και η βέργα μας. Το όπλο μας λοιπόν έχει ετοιμαστεί πλήρως. Το μόνο που μένει είναι να πάμε για ψάρεμα.